Είναι η Ηλιάνα Νίτσικα. Τα φτιάχνει μόνη της, παρακαλώ πάρα πολύ. Καλημέρα, Ηλιάνα μου. Καλημέρα, Ανθή. Καλημέρα, Ιορδάνη. Καλημέρα και στους δυο σας. Θέλω να σου πω ότι όταν τα πρωτοείδα, λέω Παναγία μου, τι θα χαρίσεις ένα δαχτυλίδι που έχει πάνω τσουρέκι και αυγό. Και μου φάνηκε κάπως, ξέρεις, λίγο. Η αλήθεια είναι ότι άμα δεν το δεις από κοντά, δεν μπορείς να καταλάβεις πόσο μαγικά είναι αυτά τα μικρά κοσμηματάκια. Το φοράει. Ναι, αυτή τη στιγμή το φοράω το τσουρεκάκι. Είναι Ηλιάνα, είναι στο χέρι αυτό, έχει λεπτοδουλειά αυτό. Έχει λεπτοδουλειά. Από τι είναι όμως αυτό? Είναι ένα μικρό γλυπτό στην ουσία, δηλαδή κάνεις γλυπτική σε μικρότερη κλίμακα. Το υλικό από τι είναι δηλαδή? Το υλικό είναι ο πολυμερικός πυλός. Χρησιμοποιώ και κρύα πορσελάνη, χρησιμοποιώ ξύλο, κεραμικό, για να μπορώ να πετύχω το αποτέλεσμα. Ναι, Ηλιάνα, συγγνώμη, αυτό μόνο το Πάσχα μπορείς να το φοράς. Καλά, είναι το συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο, ναι. Για παράδειγμα, έχω εδώ πέρα να σου δείξω μια μινιατούρα από ελληνικό καφέ. Είναι λογική όλα αυτά. Είναι μινιατούρες. Είναι μινιατούρες, είναι ωραία. Δεν είναι μόνο για το Πάσχα. Για παράδειγμα, είναι συλλογή κάνεις. Είναι κάποια κοσμήματα. Καλά. Εδώ πέρα, για παράδειγμα, είναι η μπανάνα και η πατούσα. Το παγωτό αυτό που τρώγαμε μικρή, το θυμάσαι? Ναι, την πατούσα. Ναι. Δηλαδή πας για καφέ, ας πούμε, βάζεις το δαχτυλίδι για τον καφέ. Έρχεται το Πάσχα, βάζεις αυτό. Ένα μακαρόν. Ένα μακαρόν. Αχ, κοίτα τι ωραία. Βρέλιαν, είναι καταπληκτικά. Άλλα πασχαλινά έχεις για να δώσουμε και ιδέες για δωράκια? Πασχαλινά, ειλικρινά, έχω εδώ πέρα ένα τραπέζι με βουτήματα. Ναι, κουλουράκι. Ναι. Κανένα αρνάκι ψητό έχεις, βρε παιδί μου? Καμιά σούβλα έχεις? Μέχρι εκεί δεν έχω φτάσει. Μην φτάσεις, άστο. Προσπαθώ. Εδώ πέρα δείτε ένα σοκολατένιο αυγό. Προσπαθώ γενικά με τα κοσμήματά μου να κάνω τους ανθρώπους χαρούμενους. Όχι μόνο να δείχνουν όμορφοι, αλλά να αισθάνονται και όμορφοι. Ναι, σωστό είναι. Γιατί πολλά από τα κοσμήματα έχουν αναμνήσεις, έχουν μια ιστορία. Για παράδειγμα, εδώ πέρα το γνωστό το σοκολατάκι που είχε στη φοντανιέρα η γιαγιά μας. Ναι, θυμάστε? Και είναι δαγκωμένο. Τζουκόντα. Ακριβώς είναι. Βλέπετε τη λεπτομέρεια. Και συνήθως όποτε έρχεται ο κόσμος και τα βλέπει από κοντά, τους προξενώ πολύ θετικά συναισθήματα. Καλά, είσαι και θετικός άνθρωπος. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ πέρα, για παράδειγμα, έχω ένα σχολικό βιβλίο. Αυτό είναι μεταγιόν, τι είναι? Τι ωραία. Είναι μεταγιόν, ναι. Είναι μινιατούρα και δείτε, έχει τη λεπτομέρεια μέχρι και από τη λινήρα. Και πρόσεχε, τα ζωγραφίζει ακριβώς. Πάντως, εγώ θέλω να πω ότι η Ηλιάνα είναι πολύ έτσι προσιλωμένη στην παιδική της ηλικία. Μας φέρνει μνήμες, αυτό ακριβώς. Έχεις δίκιο. Προσπαθώ να κάνω τους ανθρώπους χαρούμενους, αυτό που είπα, να τους προξενώ όμορφα συναισθήματα, να θυμούνται, να νοσταλγούν, να φοράνε κάτι το οποίο θα τους φωτίζει τη μέρα, θα φαίνεται στο χαμόγελό τους. Ναι, και να μας θυμίζει όμως και τα παιδικά μας χρόνια. Ναι. Ακριβώς, ναι. Για παράδειγμα, εδώ πέρα, τι να σας δείξω. Έχω βέβαια και κάτι το οποίο ξετρελαίνει τους άντρες, άμα το δείτε. Για παράδειγμα, εδώ έχω ένα μπισκοτάκι. Το Μιράντα. Ακριβώς. Και αυτό που αγαπάνε πάρα πολύ οι άντρες, όποτε το βλέπουν από κοντά, δείτε εδώ. Σουβλάκι. Ναι, πιτόγυρο, μπράβο. Η Ηλιάνα κόκκινο αυγό έχει. Όλα αυτά τα φτιάχνω με αυτά τα εργαλεία. Μια οδοντόβουρτσα βλέπω, σωστά. Ναι, μια οδοντόβουρτσα, κάποια οδοντιατρικά εργαλεία, βελόνες και το πυλό μου. Πολύ και ωραία. πολύ φαντασία και αγάπη. Να σου πω, πού μπορεί να σε βρει κάποιος και πες μας ενδεικτικά έτσι κάποιες τιμές. Αν θέλω να πάρω, ας πούμε, ένα αρνάκι σουβλιστό στην Ανθή. Το τσουρέκι έτσι να με θυμάται. Αυτό δεν θα είναι τόσο αισθητικά όμορφο, πιστεύω, αλλά... Ηλιάνα, αυγουλάκια θέλω να μου πάρει, κόκκινα για τα αυτιά μου, έχεις? Εδώ πέρα έχω μικροσκοπικά σκουλαρικάκια. Σκουλαρικάκια. Και οι πασχαλίτσες είναι ωραίες. Πολύ ωραίες. Ναι, έχω τις πασχαλίτσες, έχω τα αυγουλάκια. Πού μπορεί να σε βρούνε, πες μας. Πού μπορεί να σε βρούνε. Έχω ηλεκτρονικό κατάστημα. Είναι πλέον η δουλειά μου εδώ και 7 χρόνια. Βασικά βιοπορίζομαι από αυτό. Έχω την ευλογία να μπορώ να κάνω κάτι που μου αρέσει. Μπράβο. Να κάνω τους ανθρώπους που τα παίρνουν χαρούμενους. Έχω ηλεκτρονικό κατάστημα. Στην ουσία δουλεύω από ένα δωμάτιο. Πες μας πώς το λέμε. Τη διεύθυνση πες μας. ilianjewelry.com. Ilian Jewelry. Βες να το μου πάρεις. Πόσο έχει ένα σκουλαρικάκι αυτό που θέλω εγώ να μου πάρετε τσουρεκάκια?
Αυτά ξεκινάνε, τα σκουλαρικάκια μου μπορούν να ξεκινήσουν από 8 ευρώ μέχρι το πιο ακριβό να φτάσει 25-28 ανάλογα το χρόνο. Για παράδειγμα, μία μινιατούρα μπορεί να μου πάρει από 2 ώρες έως και να φτάσει μέχρι και. Δείτε εδώ πέρα ένα δαγκωμένο βούτυμα. Καλά, Ηλιάνα, είσαι καταπληκτική. Αυτά δεν είναι να τα φοράς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι να τα φας. Δεν τρώγονται αυτά. Δεν είναι μπισκότο. Άλλο να τα βλέπεις. Εδώ πέρα, για παράδειγμα, μια άλλη αγαπημένη συνήθεια. Δείτε. Είναι μπισκοτάκια στη γυάλα και στην αλυσίδα κρέμεται μια κούπα μεγάλα. Εντάξει, Ηλιάνα, είσαι φοβερή. Μπράβο σου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό Πάσχα. Εύχομαι να σας έφτιαξα τη διάθεση. Καλό Πάσχα. Να είσαι καλά, πολύ ευχαριστώ πολύ. Καλή Ανάσταση. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για την τιμή και τη χαρά. Καλημέρα, καλημέρα. Λιάννα, καλημέρα. Λοιπόν, πολύ ωραία τα τσουρεκάκια. Ναι. Και πολύ έτσι άνθρωπος με δημιουργία και έμπνευση. Και θετικός άκους. Έτσι μας έφτιαξε τη μέρα. Λοιπόν, πάμε να προσγειωθούμε στην πεζή πραγματικότητα, να δούμε τους συναδέλφους, να δούμε τα ρεπορτάζ, τι γίνεται.